Γεια σας, είμαστε στο Βαράτσι, είμαι ο Δημήτρης Παπανδρέου. Είναι το φουσκωτό και το Powerball και είναι η νέα Yamaha F200F και F200G. Οι εκδόσεις αυτές είναι με μηχανικά χειριστήρια ή με χειριστήρια by-wire. Στα χειριστήρια by-wire υπάρχουν διάφορες ευκολίες, όπως ρύθμιση ταχύτητας trolling κτλ. Αλλά το βασικό είναι ότι αυτός είναι ένας τετρακύλινος κινητήρας που γυρίζει λίγο, ελάχιστα περισσότερο από τον 200 το δίχρονο, το τελευταίο δίχρονο 200 τον SPDI, 50 κιλά λιγότερο από τον 6κύλινο, τον 16 τον οποίο αντικαθιστά. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσει να βγαίνει, θα σας το πει η Yamaha κάποια στιγμή στο μέλλον, και μπορεί σε μονή διπλή τοποθέτηση να τοποθετηθεί κυρίως σε μεσαία και ελαφρά σκάφη, όπου το μειωμένο βάρος μόλις 227 μαζί με την προπέλα στο καθρέφτη θα δώσει πραγματικά μια εξαιρετική συμπεριφορά. Αυτά τα υπόλοιπα θα τα δείτε βεβαίως στα βίντεο που ακολουθούν με δοκιμές στη θάλασσα. So we have a trolling system, so just, this is neutral, so I place just forward, I stay idle, and then I push mode button, and for both engine, I can change, I can set from 650 RPM, 50 by 50, I can raise my engine RPM up to 900. So I can set precisely the speed of my boat for fishing, for example.